Champions League με live μεταδόσεις και προγνωστικά. Ακολούθησέ μας και κάνει κοινοποίηση γιατί θα βγούμε από εδώ, από το TikTok Live, με Champions League αγώνες. Θα παρακολουθήσουμε μαζί τα μάτς με ζωντανή περιγραφή από Έλληνες speaker by Magic Goals. Στο τέλος του βίντεο και ένα extra bet builder με απόδοση 4,5. Παρί Liverpool. Μεγάλο μάτς ανάμεσα στις δύο πιο φορμαρισμένες ομάδες. Επιλέγουμε άσο. Μπενφίκα Μπαρτσελώνα. Δύο ομάδες με επιθετική φιλοσοφία και προβλήματα στην άμυνα. Επιλέγουμε goal και under 4,5. Bayern Leverkusen. Πολύ αμφίροπο ζευγάρι, προτιμότερο να ασχοληθούμε με τα γκολ. Επιλέγουμε 2-3 γκολ. Feyenoord Inter. Η σοβαρή και σκληρά αμυντική Inter πιστεύουμε θα πάρει καλό αποτέλεσμα, οπότε επιλέγουμε Χ2 και under 3,5. Real Atletico. Και τα δύο μάτς των ομάδων στο πρωτάθλημα ήταν αρκετά ισορροπημένα. Επιλέγουμε άσο Χ και under 3,5. Eindhoven Arsenal. Φαβορί για την πρόκριση η Arsenal. Επιλέγουμε Χ2 και under 3,5. Και τώρα το extra bet builder με απόδοση 4,5. Επιλέγουμε να σκοράρει ο Παυλίδης και Μπαρτσελώνα over 1,5. Καλή επιτυχία, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια!